Είσαι καλά, είσαι καλά. Βοήθεια, κάποιος να με βοηθήσει. Γεια σας, λέγομαι Αλεξάνδρης Ευάγγελος, βρίσκομαι αίθουσα τάδε. Έχω ένα θέμα το οποίο δεν αναπνέει. Θέλετε κάτι άλλο από μένα? Μην ακουμπάει κανείς. Γίνεται ανάλυση. Μην αγγίζετε το μαστίγι, γίνεται ανάλυση. Συνιστάται απεινίδωση. Μην αγγίζετε το μαστίγι. Είναι ωραίο. Χορηγήθηκε απεινίδωση.